Γεια σε όλους, τώρα θα σας δείξω το πως μπορείς να βάλεις κάστρα σε ένα αμάξι turbo diesel. Θα ανοίξουμε το καπό. Εδώ έχουμε τη σκάστρα. Εδώ έχουμε η ηλεκτροβαλβίδα 3 δρόμων. Και τώρα θα σας πω τη διαδικασία. Τι γίνεται για να δουλέψει μια σκάστρα. Αυτή είναι και η ρυθμιζόμενη στο ελαττήριο. Χρειαζόμαστε για αρχή αυτή εδώ την ηλεκτροβαλβίδα. Μπορείς να βρεις οτιδήποτε ηλεκτροβαλβίδα θες, αρκεί να έχει να είναι τριών θέσεων. Δηλαδή εδώ που θα τραβάει, μάλλον από εδώ τραβάει, από εδώ κάνει το vacuum, και από εδώ που θα είναι πίσω που πρέπει να είναι ελεύθερη για να κάνει ατμοσφαιρική πίεση. Λοιπόν, τι έχω κάνει τώρα εγώ εδώ? Έχω πάρει από εδώ που έρχεται από το σεβρό των φρένων, έχω πάρει παροχή για υποπίεση. Έρχεται στη ηλεκτροβαλβίδα. Από εδώ φεύγει, πηγαίνει στη σκάστρα. Έχω συνδέσει στο κολάρο του intercooler, έχω συνδέσει την σκάστρα. Και εδώ έχουμε τα καλώδια. Αυτό το καλώδιο πάει μέσα. Τώρα θέλω σημάζει με αυτά, δεν θα τα αφήσω έτσι. Πάει μέσα στην καμπίνα. Πατάς ένα διακόπτη και ενεργοποιείται η ηλεκτροβαλβίδα. Ύστερα, όταν πατάω τον γκάζι πλέον στο αυτοκίνητο, δημιουργείται πίεση κενού. Και όταν αφήνω τον γκάζι, συνεχίζει και δίνει και σκάει η σκάστρα. Τώρα τι γίνεται? Για να δουλέψει σωστά, γιατί στην αρχή έσκαγε μία φορά και μετά έμενε μόνιμα ανοιχτή η σκάστρα, χρειάζεται κάτι που να δίνει την εντολή. Και πάμε εδώ κάτω. Εδώ πέρα λοιπόν έχω βάλει αυτό το μικρό διακοπτάκι και ενεργοποιείται με τον γκάζι. Δηλαδή εδώ πέρα δουλεύει κανονικά, δίνεις γκάζι, η σκάστρα είναι κλειστή. Μόλις κλείσει, ενεργοποιεί τη σκάστρα και ακούγεται ο θόρυβος. Ξανά το κάνω. Μόλις πατάς γκάζι, φεύγει πίσω. Μόλις κλείσει, αυτός ο διακόπτης ενεργοποιεί το κύκλωμα στην ηλεκτροβαλβίδα και ενεργοποιεί τη σκάστρα. Είναι απλό σαν κατασκευή, αλλά έφαγα πολλές ώρες γιατί δεν μπορούσα να βγάλω άκρη με τις πιέσεις και τις υποπιέσεις εδώ πέρα. Είναι κάτι απλό, δεν είναι κάτι δύσκολο. Μόλις κατάλαβα πώς δουλεύουνε, το έφτιαξα. Λοιπόν, χρειάζεται να πάρεις καλή υποπίεση. Δοκίμασα και από εδώ που έχει το Nissan κάποιες παλιές υποπιέσεις για την EGR, αλλά δεν έχουν τόσο δύναμη. Αυτή η υποπίεση εδώ ήταν η καλύτερη που μπορούσα να βρω. Έρχεται από το σεβρό. Πρέπει σωστά να βάλουμε αυτά εδώ πέρα, γιατί διαφορετικά δεν θα δουλεύει. Δηλαδή ότι η ηλεκτροβαλβίδα και αν βρείτε και αν πάρετε, να ξέρεις που μπαίνει και που βγαίνει τέλος πάντων. Δηλαδή για να καταλάβουμε, τώρα μόλις το βγάλω, έχει κενό. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Τώρα μόλις το ξαναβάλω. Λοιπόν, τι κάνουμε, ξαναλέω λοιπόν τι κάνουμε τώρα. Δημιουργεί υποπίεση εδώ πέρα. Μέσα σε αυτό το σωληνάκι δημιουργείται η υποπίεση. Μόλις το γκάζι χτυπήσει το διακοπτάκι, ενεργοποιεί τη ηλεκτροβαλβίδα, ανοίγει η ηλεκτροβαλβίδα και τραβάει τη σκάστρα πάνω για να δημιουργήσει το κενό, δηλαδή να ακουστεί το τσαφ, να το πω έτσι. Χρειάζεσαι οπωσδήποτε τριών θέσεων ηλεκτροβαλβίδα, ώστε το πίσω το κομμάτι να μένει ελεύθερο, γιατί αν δεν υπάρχει το πίσω κομμάτι, μόλις την τραβήξει πάνω θα μείνει μόνιμα τραβηγμένη πάνω, δεν πρόκειται να κλείσει. Ενώ αυτό εδώ πέρα, η κενή θέση, βοηθάει στη δημιουργία ατμοσφαιρικής πίεσης για να ξανακλείσει πάλι η ηλεκτροβαλβίδα. Πολύ απλό σαν κατασκευή, δεν θέλει κάτι ιδιαίτερο. Μέσα στην καμπίνα έχω και το διακοπτάκι που ενεργοποιεί την ηλεκτροβαλβίδα. Είναι αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή μόλις το πατήσω ενεργοποιεί, στέλνει ρεύμα μάλλον στην ηλεκτροβαλβίδα, η οποία ηλεκτροβαλβίδα αυτή τη στιγμή έχει ρεύμα. Και μόλις όμως τραβήξω τον γκάζι πίσω με το πόδι, έχει διακοπεί το κύκλωμα, δεν έχει ρεύμα. Μόλις το αφήσω, χτυπάει το διακοπτάκι, ενεργοποιεί τη σκάστρα, ενεργοποιεί την ηλεκτροβαλβίδα, δημιουργεί κενό και ανοίγει τη σκάστρα. Καλό είναι να υπάρχει ένας διακόπτης να το ελέγχει, να μην έχει μόνιμα ρεύμα. Θα βάλω και μια ασφάλεια, δεν πρόλαβα να βάλω. Θα βάλω και μια ασφάλεια να υπάρχει για πάλι ενδεχόμενο.
Αλλά αυτό είναι. Τώρα ποιος θέλει να κάνει τη μετατροπή στην Nissan, εγώ το έβαλα εδώ πέρα, έφτιαξα μια απόσταση και το έβαλα. Αλλά εμένα είναι και 5 πόντους ψηλωμένο από καμπίνα. Επομένως είχα περιθώριο να σηκώσω το intercooler. Η πιο άλλη λύση, επειδή είναι πολύ στενό τα περιθώρια στο Nissan εδώ πέρα, να κάνεις τρύπα στο intercooler, να πας να στο κολλήσουνε και να βάλεις τη σκάχτρα εκεί, να κρυφώσει το ίδιο πράγμα. Αλλά δεν ήθελα τώρα να μπλέξουμε τέτοια, γιατί συνήθως κάθομαι στο Σαββατοκύριακο και τα φτιάχνω. Ψήλωσε λίγο το intercooler, να χτίσει την παλιά του τη θέση και είναι αυτό. Λοιπόν, θα το βάλω τώρα μία μπροστά να το δείτε. Όλη τη διαδικασία δηλαδή. Λοιπόν, βάζω μπροστά, ενεργοποιώ τη βαλβίδα. Και εδώ το δείχνω. Αυτή η απλή κατασκευή είναι. Τώρα άμα κλείσω τη βαλβίδα δεν κάνει τίποτα. Μόλις την ανοίξω ακούγεται. Λοιπόν, αυτό ήταν ο τρόπος για να βάλεις ηλεκτροβαλβίδα και σκάστρα στο Nissan, σε οποιοδήποτε βασικά turbo diesel. Εύκολος τρόπος. Υπάρχουν και κάποια άλλα kit που τα παίρνεις έτοιμα. Αυτό είχα πάρει κι εγώ, το οποίο έχουν ένα ξεχωριστό κεφαλάκι και στο ξεχωριστό αυτό κεφαλάκι έχει ένα κίτρινο καλώδιο που πηγαίνει στην πώς το λένε, στον αισθητήρα του γκαζιού. Εκείνο είναι έτοιμο kit, το βάζεις το κεφαλάκι του πάνω, συνδέεις το κίτρινο καλώδιο στην αισθητήρα του γκαζιού και κάνεις ακριβώς, δηλαδή κάνει αυτό που έκανε εμένα με το διακοπτάκι που έφτιαξα, το έχει αυτό στα αυτοκίνητα που έχουν ηλεκτρικό γκάζι τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Τα λέμε την επόμενη φορά.